Αγαπητό κοινό, καλησπέρα. Χρόνια πολλά και πάλι στην ψευδαίσθηση των χριστιανικών εορτών που έχουν μεταφραστεί χριστιανικές, κλεμμένες από το αρχαιοελληνικό μας ημερολόγιο, μιας και τώρα ήταν η γιορτή του ήλιου, τα λεγόμενα ηλιούγεννα, τα οποία μεταφράσαμε σε Χριστούγεννα, μετά από τόσους αιώνες βιασμών. Ο τίτλος του σημερινού βίντεο είναι «Μια Ευρωπαϊκή Γερμανία ή μια Γερμανική Ευρώπη» και ασχολείται με το πρόσχημα των εθνοτήτων. Ένα πρόσχημα που έχει περίπου ηλικία ύπαρξης όσο και οι θρησκείες, 2013 χρόνια, και ένα πρόσχημα το οποίο έχει χωρίσει την ανθρωπότητα σε τόσους ποταμούς αίματος που όλοι έχουν ίδια γεύση. Αρχικά όμως νομίζω ότι καλό είναι να δούμε και μία πλευρά που είχαμε ασχοληθεί στο προηγούμενο βίντεο, ένα τομέα, τον τομέα Σόρα, μιας και έχουμε κάποια νέα στοιχεία από τον κύριο Αρτέμι. Μην ξεχνάτε ότι χτες σε όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης έγινε θέμα για ένα κοριτσάκι που ξυλοκοπήθηκε άγρια στην Πάρο και η Επιτροπή Ομογένειας της Βοστόνης μετά από έρανο μάζεψε περίπου 110.000 ευρώ, τα οποία αρνιόταν να στείλει στο κοριτσάκι με διάφορα προσχήματα. Ακούγοντας το αυτό χτες στο ράδιο, στέλνω στον κύριο Αρτέμι και στους γραμματείς του το εξής μήνυμα με ημερομηνία 3 Ιανουαρίου 2014, 3 και 16 το μεσημέρι. Ακούστε τον Αρτέμι. Το μήνυμά μου σας διαβάζω. Καλημέρα συνέλληνες ευεργέτες. Η Ομοσπονδία της Ομογένειας στη Βοστόνη πάει να φάει λαμογίστικα 110.000 ευρώ έρανο που συγκεντρώθηκαν υπέρ ενός κοριτσιού που ξυλοκοπήθηκε στην Πάρο. Μήπως να στείλει ο Αρτέμις ένα ομόλογο υπέρ του κοριτσιού και εγώ καμιά ομάδα εκταμίευσης για να μην ξανακολλήσουν τα λεφτά από ανάλογες επιτροπές ομογένειας, που και αυτοί νομίζουν πως εδώ εμείς πίνουμε μόνο νερό καματερού. Δηλαδή πώληση ελπίδας ονείρων και όχι πραγματοποίησης. Αναμένω ημερομηνία αναχώρησής μας για Βοστόνη με Αρτέμι για το καλό ενός αθώου παιδιού. Ας ξεκινήσουμε από εκεί τη σωτηρία της χώρας. Ευπράττωμεν. Αυτό είναι το μήνυμα που του έστειλα χτες του κύριου Αρτέμι και φυσικά μετά τα τελευταία τεκτενόμενα των αποκαλύψεων που έχω κάνει για εκείνον, ούτε καν απάντησε. Αυτή είναι η ευεργετική επίδραση που έχει η συνειδητότητά του στη σωτηρία της Ελλάδος, θα λέγαμε. Βέβαια, σε δεύτερο λόγο, σήμερα ένας φίλος μου Ελληνοαμερικάνος, ο Ζαν, από το Σικάγο, τον πήρε και αυτό τηλέφωνο, του οποίου του είχα δώσει το τηλέφωνο πριν την αποκάλυψη, πριν κάνω την αποκάλυψη του Αρτέμι. Και τον πήρε τηλέφωνο του Αρτέμι σήμερα γιατί είχε ανάγκη να του μιλήσει για κάποιες δουλειές που θέλει να ξεκινήσει αυτός εδώ πέρα και που θα ήθελε τη συνδρομή του επενδυτικά πέρα από τη δικιά του επενδυτική συνδρομή. Και από εκεί και πέρα, παίρνοντας τηλέφωνα με όλον τον Αρτέμι, ο Αρτέμις του είπε ότι δεν γνωρίζει τίποτα για κανένα ομόλογο. Σήμερα το μεσημέρι μιλήσαμε και ότι φάνηκε ότι ήταν αδαής περί του θέματος ομολόγων. Ο ευεργέτης μας, μην ξεχνάς. Αυτός ο ευεργέτης που εδώ και ένα χρόνο και κάτι νομίζω κοροϊδεύει όλον τον ελληνικό λαό, όλη την ελληνική οικουμένη και πάνω απ' όλα κοροϊδεύει εσένα αθώε πολίτη. Και στην ουσία δεν είναι ο Αρτέμις μόνο που είναι νομικά υπόλογος σε όλο αυτό. Γιατί ο Αρτέμις χρησιμοποιεί τα ονόματα του Συμβουλίου, της Επικρατείας και της Εθνικής Τράπεζας Ελλάδος. Αυτοί οι δύο είναι οι πρώτοι από τους οποίους πέρασε ο Αρτέμις. Και δυστυχώς για εσάς, κύριοι πρόεδροι και του Συμβουλίου της Επικρατείας και της Εθνικής Τράπεζας Ελλάδος, έχετε πρόβλημα, γιατί όταν ένας άνθρωπος μιλάει εξ ονόματι του ελληνικού λαού, οι ποινές, άμα ο άνθρωπος αυτός είναι παραχαράκτης και αντιποιητής της αλήθειας όπως ο κύριος Αρτέμις, οι ποινές αυτές έρχονται και στον Διευθυντή της Εθνικής Τράπεζας αλλά και στο Συμβούλιο της Επικρατείας που δέχτηκε να χρησιμοποιείται το όνομά του και να μην τον μαζέψουν. Δυστυχώς για εσάς είστε όλοι υπεύθυνοι πέρα από τον Αρτέμι και ο Διευθυντής της Εθνικής Τράπεζας. Και δυστυχώς ο υπεύθυνος του Συμβουλίου Επικρατείας, ο υπεύθυνος Γενικός Διευθυντής, Παύλα Πρόεδρος, που εξέδωσε την απόφαση σχετικά με τον Αρτέμι, είστε και οι δύο υπεύθυνοι για δολοφονική αμέλεια, ένοχη ανεκτικότητα, πέρα από τις άλλες ποινές παραχάραξης και συμμετοχή σας σε όλο αυτό το παιχνιδάκι, μιας και δεν τον σταματήσατε. Κύριοι, είστε υπόλογοι συνταγματικά στον ελληνικό λαό για άλλη μια πλάνη που πήγατε να του οργανώσετε σε στυλ νερού του καματερού.
Αλλά αυτό το αναφέραμε στο προηγούμενο βίντεο και νομίζω δεν χρειάζεται να πούμε κάτι άλλο. Ούτως ή άλλως εδώ και 5 εβδομάδες είσαστε σε νόμιμο, συνταγματικό, ψηφιακό, ειρηνικό πραξικόπημα, το οποίο το έχω ξεκινήσει εγώ ατομικά με στοιχεία τα οποία παρέθεσα δημοσίως σχετικά με την υπόθεση Καρούζου, τα οποία καθιστούν υπόλογες νομικά και ποινικά όλες τις μεταπολιτευτικές κυβερνήσεις από το 1975 και έπειτα. Συνεπώς, κύριοι μου, εδώ και 1,5 μήνα σας έχω ακυρώσει όλη τη νομική σας, θα έλεγα, εγκυρότητα στο να συνεχίζετε να ξεστομίζετε τις παπάντζες περί σωτηρίας της χώρας, περί κομματικών μνημονίων και όλα αυτά, που το μνημόνιο δεν είναι λάθος. Λάθος είναι ότι πάτε να το εφαρμόσετε σε 1 εκατομμύριο πολίτες χωρίς να βλέπετε ότι πραγματικά σε αυτούς που πρέπει να εφαρμοστεί αρχικά είναι στους δολοφόνους του ελληνισμού, στους παπάδες. Και επειδή το πνεύμα του Ανδρέα του Λασκαράτου αξίζει να μετενσαρκώνεται συνέχεια σε κάθε Έλληνα, ας πούμε ότι σαν Κοτζάμπασης, σαν πρόγονος κάθε Έλληνα, σαν πατέρας των Ελλήνων, έχω δικαίωμα να θεωρώ τον Ανδρέα του Λασκαράτου σαν ένα πρότυπο που θα αναφέρω και που θα φροντίσω να σας το διδάξω αξιοπρόσεκτα σε αυτή την ενσάρκωση του διαλόγου μας. Ας δούμε όμως κάποια στοιχεία πέρα του Αρτέμι και πέρα του γεγονότος ότι ο Διευθυντής της Εθνικής Τράπεζας και του Συμβουλίου της Επικρατείας, ο Πρόεδρος που άφησε αυτή την απόφαση για τον Αρτέμι, είναι νομικά υπόλογοι και πειθαρχικά και ποινικά και συνταγματικά. Και βέβαια ένα είναι το αδίκημα της εσχάτης προδοσίας, κύριοι. Από εκεί και πέρα βλέπουμε ότι όλα αυτά είναι απόρρια της αποσπασματικής και ευκαιριακής πολιτικής των Αμερικανών που ακολουθούν τόσα χρόνια στα Βαλκάνια, το οποίο βέβαια είναι συνέπεια της πολιτικής και της θρησκευτικής ηγετικής καθυπόταξης που έχουμε μέσα από όλη αυτή την παραχάραξη των ιστορικών μας δεδομένων, και στην ουσία και η Εκκλησία γεμάτη είναι με κατηγορίες απιστίας και οδωροληψίας κατ' εξακολούθηση. Συνεπώς, μιλάμε και εκεί για λαμόγια που δυστυχώς και αυτοί συντηρούν ένα παθογενές κομματικό σύστημα, το οποίο μας οδηγεί σε μια μεταρρυθμιστική κόπωση του τίποτα όλα αυτά τα 3-4 χρόνια, με πρωθυπουργούς της χρεοκοπίας. Γενικά, αντί να έχουμε κυβερνήσεις των ικανότερων, βλέπουμε ότι έχουμε κυβερνήσεις μόνο των μετριότερων. Και επειδή η μεγαλύτερη επανάσταση ξεκινάει με ειρηνικό τρόπο από ένα και μόνο άτομο, πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή για άλλη μια φορά η αλήθεια αξίζει να μετενσαρκωθεί σε λόγο από το μοναδικό που μπορεί να την πει ιστορικά, από ένα μήνο Κοτζάμπαση. Δυστυχώς, ας θυμηθούμε λίγα από τα τελευταία τερτύπια της κυβέρνησης, ας θυμηθούμε τις 60.000 άδειες για μπουρδέλα του κυρίου Βουλγαράκη, τις οποίες είναι ο ίδιος ατομικά υπεύθυνος από όταν ήταν υπουργός εσωτερικών. Ας θυμηθούμε την ανταλλαγή ενός ολόκληρου βουνού στην Πιστονίδα με 178 στρέμματα που πάλι επί Βουλγαράκη, όπου άνοιξαν την ομαρχία του Σαββατοκύριακο και κάναν περίπου 150 συμβόλαια εντός ημέρας, και άλλα πολλά. Ας θυμηθούμε όμως και λίγο τι λέγανε οι εφημερίδες το Σεπτέμβρη του 2013, τότε που η Χρυσή Αυγή ακόμα έκανε πρεμιέρα και ο Μιχαλολιάκος έβγαινε στα μπαλκόνια και το έπαιζε ηγέτης σαν νέος Reichsführer. Η είδηση, λέει, τότε της αστυνομικής επιχείρησης τιμωρίας σφιγμένου στις καριές του Αγίου Όρους έκανε τους χρυσαυγίτες να παλινδρομήσουν από πάθος και αγανάκτηση, γιατί, λέει, ήταν ένα χτύπημα στην Ορθοδοξία και δι εναντίον των απροσκύνητων μοναχών της Μονής Εσφιγμένου, που κρατούν ψηλά τα λάβαρα της Ορθοδοξίας, έτσι είπαν οι χρυσαυγίτες, και του ελληνισμού, κόντρα στην ισοπαίδωση που θέλουν να επιβάλλουν οι οπαδοί της πανθρησκείας και του διεθνισμού. Αυτή είναι η άποψη του κόμματος Εθνικιστών Ελλάδος. Αυτή είναι η άποψη ενός κόμματος που χρηματοδοτήθηκε από τα μυστικά κονδύλια του Υπουργείου Εσωτερικών, μόνο και μόνο για να το παίζουν εθνικιστές, τους οποίους γονάτισαν μόνο και μόνο γιατί δεν ξέρανε νομικά. Αλλά βλέπεις ότι ακόμα και αυτοί που το παίζουν εθνικιστές είναι υπέρ των παπάδων, υπέρ των δολοφόνων του ελληνισμού και τους γλύφουν σαν παιδαρέλια μόνο και μόνο γιατί ελπίζουν σε κάποιους ψήφους παραπάνω. Κομματικά ατάλλαντα παιδάκια είναι και αυτοί. Επειδή πήγαν να κάνουν την πρεμιέρα τους, γι' αυτό σας το ξαναλέω. Και ας δούμε βέβαια και τους Συριζέους από την άλλη πλευρά. Εδώ πέρα έχουμε ένα κατάλογο με τις καταθέσεις τους. Ευκλήδης Τσακαλωτός, 876.000 ευρώ σε καταθέσεις και επενδυτικό χαρτοφυλάκιο. Γιώργος Σταθάκης,
Όλοι αυτοί είναι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Ενός κόμματος που έχει άστεγους έξω από τα κεντρικά του γραφεία και δεν τους κερνάει ούτε ένα ποτήρι καφέ. Ούτε ένα 20 € να πάρουν ένα πακέτο, 5 πακέτα τσιγάρα. Ο κύριος Γιώργος Σταθάκης έχει 827.061 ευρώ σε καταθέσεις και επενδυτικό χαρτοφυλάκιο. Ο κύριος Τσουκαλάς 1.071.000 ευρώ. Ο κύριος Δημήτρης Παπαδημούλης 1.329.600 ευρώ. Η κυρία Νάντια Βαλαβάνη 909.500 ευρώ. Η κυρία Μαρία Μπολάρη 565.000 ευρώ σε καταθέσεις. Ο κύριος Γιάννης Ζερδέλης 528.062 ευρώ. Ο κύριος Βαγγέλης Αποστόλου 382.643 ευρώ. Και ο κύριος Γιάννης Αμανατίδης 520.010 ευρώ. Αυτοί είναι οι επενδυτές, οι διαδηλωτές του ΣΥΡΙΖΑ, οι επαναστάτες. Το πρωί είναι επενδυτές και το βράδυ διαδηλωτές που λέει και το άρθρο του πρώτου θέματος. Δυστυχώς, αδελφές στην Έλληνα, έχεις μπλεχτεί σε μια παρακαταθήκη των επιλογών σου που έχουν κάνει τον κάθε τη χάρπα στο να αισθάνεται δημόσιο και πολιτικό πρόσωπο, μόνο και μόνο για να μπορούν αυτή τη στιγμή, στην έκδοση του πρώτου θέματος της Κυριακής 29 Δεκεμβρίου, να σου αναφέρουν τα εξής παραπλανητικά, μιας και μην ξεχνάς ότι το τηλεοπτικό κοινό και γενικά το ελληνικό κοινό το θεωρούν ότι έχει την αντίληψη ενός 10χρονου παιδιού. Και έτσι ακριβώς του φέρονται. Κάτι για το οποίο εγώ είμαι αντίθετος και το αποδεικνύω με τις επισυνάψεις του πρότυπου Κέντρου Περιβαλλοντικής Ψυχοσύνθεσης και τις ατομικές μου στη γνώση και στην πανογνωσία, τις οποίες δίνω αφιδώς στα μάτια σου. Λέει λοιπόν, το business story της Κυριακής 29 Δεκέμβρη του 2013. Άντεξαν και επιμένουν ποιες επιχειρήσεις είναι να δώσουν το παρόν στη μεταμνημονιακή εποχή. Και από κάτω βλέπουμε διαφήμιση Τράπεζα Πειραιώς. Η πρώτη τράπεζα που απομυζά τους Έλληνες, ακόμα και σήμερα, γιατί η κυβέρνηση δεν θέλει να τις αφήσει να χρεοκοπήσουν. Κάτι το οποίο είναι εντελώς παράνομο, όπως και εντελώς παράνομο είναι που από τον Γενάρη του 2014 ξεκινάνε οι πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας, όταν γνωρίζει κάθε τράπεζα ότι όταν σου δίνει το δάνειο δεν σε έχει ενημερώσει για το γεγονός ότι κάποια στιγμή όταν το δάνειό σου γίνει κόκκινο μπορεί να το πουλήσει σε εταιρεία ίσπραξης των δανείων. Αυτό είναι έτοιμοι να κάνουν τώρα με κάτι εταιρείες του δοσύλλογου του Σιούφα, του πρώην Υπουργού, που έχει ιδρύσει εταιρεία για να εισπράξει τα δάνεια. Δηλαδή, πήραν τις μίζες από την πλάτη σου. Αυτή τη στιγμή ο Σαμαράς έχει δώσει απαγορευτικό από όταν ήταν ο Χρυσοχοΐδης Υπουργός Ανάπτυξης να μην ρωτάνε γιατί σταμάτησαν τα οδικά έργα στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή ένας Έλληνας πάει σε ένα νοσοκομείο και πληρώνει 25 ευρώ για να εξεταστεί, ενώ ο αλλοδαπός δεν πληρώνει τίποτα. Και μέσα σε όλο αυτό το τερτύπι έχουν το θάρρος να σου λένε ότι άντεξαν και επιμένουν κάποιες επιχειρήσεις για να δώσουν το παρόν στη μεταμνημονιακή εποχή. Ανοίγοντας λοιπόν τη σελίδα βλέπουμε την πρώτη, την Alpha Bank, την επόμενη τράπεζα που απομυζά τους Έλληνες με παράνομο τρόπο και είναι έτοιμες να πουλήσουν τώρα τα κόκκινα δάνεια σε εταιρείες επενδυτικής ίσπραξης αυτών, κάτι το οποίο είναι και πάλι παράνομο. Παράνομο και αντισυνταγματικό, γιατί δεν μπορείς όταν δεν έχεις ενημερώσει τον άλλον για το ενδεχόμενο να πουλήσει το δάνειό του, να το πουλάς. Προχωράμε. Η πρώτη εταιρεία, Αθηναϊκής Ηθοποιία. Βέβαια η Αθηναϊκή Ηθοποιία έχει εξαγοριστεί από τη Heineken. Αλλά εδώ πέρα σου λέει ότι έχουμε συμβόλαια με 3.000 Έλληνες παραγωγούς κρυθαριού. Δεν σου λέει όμως τις τιμές που τα παίρνουν τις εξευτελιστικές. Και ακριβώς δίπλα σου λέει ότι η Τράπεζα Πειραιώς βγήκε τράπεζα της χρονιάς για το 2013. Δηλαδή, εδώ και 5 χρόνια στενάζουμε όλοι από τους τόκους που μας επιβάλλουν οι τραπεζίτες, αλλά βγήκε και τράπεζα της χρονιάς. Και σου λέει ότι στόχος μας να δικαιώνουμε κάθε μέρα την εμπιστοσύνη σας. Δηλαδή, βλέπεις ότι σε κοροϊδεύουν σαν ένα παιδάκι. Που από τη μία του υπόσχονται το γλυκό που δεν του παίρνουν και από την άλλη του διαφημίζουν το γλυκό που δεν τον χόρτασε. Προχωράμε, βλέπουμε η επόμενη εταιρεία είναι η Alpha Bank, βέβαια. Το οποίο ισχύει το ίδιο και για αυτήν, γιατί μην ξεχνάτε ότι είμαστε στην Νομισματική Ένωση της Ευρώπης, κάτι που σημαίνει ότι μας ελέγχουν την νομισματική μας πολιτική, ότι δεν μπορούμε δηλαδή να κόβουμε μόνοι μας χρήμα θεωρητικά, γιατί πρακτικά το χρήμα πλέον δεν κόβεται, γιατί το χρήμα δεν είναι ισότιμο τώρα με το χρυσό που έχει το κάθε κράτος στο θησαυροφυλάκιό του ή με τους άλλους πολύτιμους λίθους. Πλέον το χρήμα και η Νομισματική Ένωση είναι μια παπάντζα λαϊκά. Ο καθένας μπορεί να δημιουργήσει χρήμα αρκεί
να επιθυμεί να το βάλει σε ένα νούμερο στον υπολογιστή και να το κάνει μεταβίβαση. Πλέον το χρήμα δεν κόβεται στα νομισματοκοπία. Το χρήμα απλά επιβεβαιώνει την ύπαρξή του μέσα από το νομισματοκοπία, γιατί τώρα το νομισματοκοπείο κόβει όσο χρήμα θέλει και στην ουσία τώρα το χρήμα κόβεται μέσα από τραπεζικούς αριθμούς. Δίπλα βέβαια την Alpha Bank βλέπουμε διαφήμιση Wind. Να μην ξεχνάμε ότι την κινητή τηλεφωνία όλη την έχουν πουλήσει στους Γερμανούς από εποχή Κοσμοτέ. Από πίσω βλέπουμε τον όμιλο Ακμή του κ. Ροδόπουλου, του Προέδρου, που αυτός είναι από τους λίγους ομίλους που φαίνεται ακόμα να είναι ελληνικός. Δίπλα βλέπουμε τον Μαρινόπουλο, που βέβαια έχει αγοραστεί εδώ και χρόνια από την Carrefour. Τη Βιβάρδια του κ. Βιενόπουλου, που είναι μέλος του ομίλου MIG, που όλοι ξέρουμε τώρα ότι ο κ. Βιενόπουλος είναι ένας δεύτερος Καρούζος με άλλο τρόπο. Όσο και αν τον σέβομαι, η αλήθεια είναι αυτή. Μετά βλέπουμε την BIC, που είναι μια εταιρεία όντως αμιγώς ελληνική ακόμα. Βέβαια μετά βλέπουμε τη Vodafone, που είναι μια εταιρεία ξεπουλημένη, αλλά που τη θεωρούν και την πλασάρουν σαν ελληνική σε σένα που σε θεωρούν σαν 10χρονο παιδάκι αντίληψης. Μετά βλέπουμε τη Wind, τη MIG, τη ΔΕΗ, που σημειωτέων η ΔΕΗ είναι η πιο ενεργοβόρος και ρυπογόνος ελληνική εταιρεία με βάση επίσημα στοιχεία από το 1975. Δίπλα βλέπουμε τον ελληνικό χρυσό που ήδη τον έχουν πουλήσει στους Αμερικάνους, την Eldorado Gold. Μετά τη ΔΕΠΑ, που μετά το φιάσκο που πήγαν να κάνουν στους Ρώσους είναι έτοιμη και τη δίνουν τμηματικά υποβαθμίζοντάς την για να μπορέσουν να πετύχουν την καλύτερη μίζα. Βέβαια η Εθνική Τράπεζα, παρεμπιπτόντως, σου λέει ηγετική παρουσία με δυναμικό προφίλ, αλλά για να θυμηθούμε κάποτε δεν λέγονταν Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος. Ας μην το ξεχνάμε λοιπόν αυτό. Βέβαια δίπλα έχουμε τον όμιλο Υγεία, τους φαρμακέμπορους που και αυτοί είναι παγκόσμιοι. Την Elaiz Unilever, που η Elaiz Unilever υποτίθεται ότι είναι ελληνική, αλλά στην ουσία είναι μια εξαγορασμένη εταιρεία από τη Unilever που είναι γερμανική. Και η Unilever με την Bayer, να μην ξεχνάμε, ότι ήταν οι εταιρείες που κατασκευάζανε τους θαλάμους αερίου και τα αέρια επί εποχής Χίτλερ. Είπαμε για τον ελληνικό χρυσό και την Eldorado, τα ελληνικά πετρέλαια που ήδη τα έχουμε δώσει από πριν έρθει ο Χίτλερ με ειδικές συμβάσεις, γενικά όσα έχουν ανελαστική ζήτηση, πετρέλαια, ενόπνευμα και τσιγάρα. Μετά βλέπουμε τη Eurobank, που είναι άλλη μια λαμόγιο τράπεζα η οποία στηρίζει την καταστροφή της, μάλλον την ευδοκίμησή της στην καταστροφή σου και σου λέει κιόλας 409 εκατομμύρια ευρώ τα συνολικά έσοδα το γάμα τρίμηνο του 2013. Γιατί όμως δεν λέτε κύριοι ότι ενώ τα φορολογείτε ανά τρίμηνο τα έσοδά σας επισήμως και πληρώνετε, θέλετε να φορολογείτε και τον καταθέτη και τον αναλήπτη αυτών των εσόδων. Δηλαδή να επαναφορολογούνται τα πάντα. Γιατί δεν το λέτε? Προτιμάτε να το αναφέρετε διαφημιστικά, Ο Κοτσόπολος, που και αυτός είναι μέλος του Ευρωπαϊκού Ομίλου Dixons Retail, δηλαδή μιζαρισμένος πουλημένος. Ο Μαρινόπουλος, τα είπαμε για την Carrefour, λέει 96% των προμηθευτών της είναι Έλληνες. Το θέμα είναι ποιοι Έλληνες είναι οι εξαθλιωμένοι που τους τα παίρνετε μπυρ παρά τα πράγματα. Έχουμε τη Μέγα, προϊόντα ατομικής υγιεινής, που είναι από τις λίγες εταιρείες που ακόμα δεν έχουν ξεπουληθεί ολοσχερός. Ο όμιλος Μυτιληναίο, που κρατάει έστω μια αύξηση των κερδών του της τάξης του 131%. Την Nestlé, που όπως γνωρίζουμε έχει εξαγοράσει το Λουμίδι και άλλες αυθεντικές ελληνικές μάρκες. Η Nestlé είναι αμερικάνικη. Υποκαταστήματα Γερμανία, παντού. Τον Όλπ ΑΕ βλέπουμε, το οποίο μια προβλήτα μόνο που έχει νοικιαστεί στους Κινέζους αποφέρει περίπου 42 δισεκατομμύρια ευρώ το χρόνο αφορολόγητα στους Κινέζους. Και βέβαια εδώ αναφέρεται ότι 12,48% είχαμε αύξηση στις αφίξεις και αναχωρήσεις επιβατών κουραζιέρας. Βέβαια, που θα αναφέρουμε την προβλήτα των Κινέζων που έχουμε κανονίσει να είναι αφορολόγητη. Βλέπουμε την Olympia Development, μια εταιρεία που είναι του πάνω του Γερμανού. Και βέβαια τον ΟΠΑΠ, ο οποίος όπως ξέρουμε τον έχουν ήδη ξεπουλήσει και αυτόν όπως και τον ΟΤΕ στους Γερμανούς και την Τράπεζα Πειραιώς, όπως και τον Παπαστράτο Φίλιπ Μόρις, τον οποίο τον παρουσιάζουν σαν ελληνικό, αλλά στην ουσία η Φίλιπ Μόρις έχει εξαγοράσει τα ελληνικά τσιγάρα εξ απανέκαθεν. Και βέβαια κλείνει με τον όμιλο Φουρλή και από πίσω μια τεράστια
διαφήμιση της Εθνικής Τράπεζας, όχι της Ελλάδος, της Εθνικής Τράπεζας με τα 3 βραβεία που πήρε το 2013, γιατί μπόρεσε να εξουδετερώνει τους Έλληνες με την τεχνική του βατράχου, σιγά σιγά ζεσταίνοντας το νερό. Και τώρα, επειδή μας έχει μείνει λίγος χρόνος ακόμα μετά από αυτές τις αποκαλύψεις, καλό είναι να συνεχίσουμε σε κάποιο πιο χαλαρό τόνο. Ας δούμε τι έχει κάνει ο κύριος Σαμαράς μέσω του αρχηγού της αστυνομίας, του δοσύλλογου Παπαγιαννόπουλου Νικόλαου. Και ας μην ξεχνάμε ότι, κύριε Παπαγιαννόπουλε, μιλάτε με αυτόν που ακύρωσε τον κύριο Πλάκα και τον κύριο Γεωργακόπουλο και τον κύριο Νασόπουλο εποχές που ήταν πολύ πιο δυνατοί από εσάς, το 1998 με 2005. Και μην ξεχνάτε, κύριε Παπαγιαννόπουλε, για να μην νομίσετε ότι θα σας χαλάσει κάτι από αυτά που θα πω που είναι αλήθεια και θα μπορέσετε να κάνετε οτιδήποτε εισαγγελικά, σας έχω ήδη απενεργοποιήσει από εκείνους τους αρχηγούς τότε. Εμένα νομικά δεν μπορεί να μ' αγγίξει το ελληνικό έθνος, γιατί έχω φέρει το ποινικό και πειθαρχικό σύστημα της χώρας σε υπόθεση χωρίς νομικό προηγούμενο από το 2005. Και αυτή τη στιγμή χειρίζομαι την υπόθεση Καρούζου εδώ και 1 χρόνο και κάποιους μήνες με κάποια στοιχεία που, αν τολμούσε κάποιος και ήθελε να μου κάνει αντίπεινα στις αλήθειες μου, τώρα θα σας είχαν στείλει στην Αλάσκα για αρχηγό. Λοιπόν, ακούστε, επειδή βλέπω εδώ το φυσιογνωμικό σας πορτρέτο, κύριε αρχηγέ της ελληνικής αστυνομίας, που ντρέπομαι που σας χρήσαν αρχηγό της ελληνικής αστυνομίας, γιατί είστε ένας απλός κοινός δοσύλλογος που νομίζετε ότι θα οθήσετε τους Έλληνες στην πόλωση και στον εμφύλιο για να κρατήσετε εσείς τα γαλόνια και την θεσούλα σας. Όχι, κύριε Παπαγιαννόπουλε. Εγώ στη φυσιογνωμία σας, κύριε Νικόλαε Παπαγιαννόπουλε, βλέπω ένα ανθρωπάκι. Μπορεί να έχετε το Λέγιν, γιατί έχετε σαρκώδη χείλη και φαίνεται από εκεί ότι έχετε την κοινωνική νοημοσύνη του Λέγιν, αλλά θα σας πω κάτι απλό. Τα μάτια σας και γενικά η φυσιογνωμία σας δείχνει ότι με εντολές όπως πρέπει να τους κάνουμε το βίο αβίωτο για τους ξένους, δηλαδή να ξέρει ο άλλος ότι όταν θα έρθει στη χώρα αυτή θα καθίσει μέσα και δεν θα βγει έξω, αυτές οι εντολές που σας δώσανε τα αφεντικά σας, να τους πείτε ότι ο απόγονος του Μίνο Ακοτζάμπασης δεν δέχεται στην Ελλάδα που θεωρεί προτεκτοράτο του πατέρα του κάτι ανθρωπάκια σαν και εσάς να οθούν τους Έλληνες και τον οποιονδήποτε αλλοδαπό που έρχεται μέσα εδώ με ελπίδα και με αγάπη για μας, να τους θεωρούν ότι είναι προϊόντα προσφαγή. Μέσα σε 1 χρόνο, κύριε Παπαγιαννόπουλε, 130 πρόσφυγες πνίγηκαν στα ελληνικά ύδατα και γι' αυτά θα πρέπει να λογοδοτήσετε κάποια στιγμή αν συνεχίσετε αυτή την τακτική, και εσείς και ο κύριος Δέντιας, που γεννηθήκατε και γίνατε αρχηγοί και ο ένας και ο άλλος υπουργός δημόσιας τάξης στα νερά μιας μίζας που θέλαν να ξεπλύνουν στο όνομά σας. Μην μπερδεύεστε λοιπόν. Και επειδή και ο Αντώνης ο Σαμαράς περηφανεύεται ότι εφαρμόζει τακτικές που μέχρι σήμερα απαγορεύονταν, τι λέτε, θα συνεχίσετε την ίδια τακτική μετά από την προειδοποίησή μου? Δεν νομίζω. Η υπόθεση Καρούζου περιλαμβάνει τους πάντες. Φροντίστε λοιπόν να μαζευτείτε και να μην κάνετε τους Έλληνες να λένε γκρεμίσατε την Ελλάδα που γνωρίζαμε, γιατί εντάξει, και ο Βαξεβάνης είναι ένας δοσύλλογος που εσείς τον πληρώνετε, λογικό είναι, αλλά εδώ πέρα βλέπω τον πόνο απλών ανθρώπων που λέει μας έκδισαν, μας εξευτέλισαν, άλλους τους βιάζουνε, άλλους τους χτυπάνε και τους πετάνε σε πορπαγκάζ. Δεν πιστεύω τους Έλληνες να τους φέρθηκαν έτσι όταν γίνανε μετανάστες μετά τον πρώτο και τον δεύτερο παγκόσμιο. Γι' αυτό φροντίστε οι δοσύλλογοι σαν το Δένδια και τον Παγιανόπουλο να μαζευτείτε και να αφήσετε αυτές τις εντολίτσες εδώ πέρα που μου τρέλαναν το μυαλό και να δείτε κάτι απλό. Ότι η βασική διαφορά στις περιπτώσεις Ελλάδας και Ισλανδίας, ένα παράδειγμα, είναι το γεγονός ότι η Ελλάδα ανήκει στην νομισματική ένωση και δεν μπορεί να καθορίσει μόνη της την νομισματική της πολιτική. Δεν μπορεί δηλαδή να κόψει χρήμα για να αντιμετωπίσει την κρίση όπως έγινε στην περίπτωση των ΗΠΑ το 2008. Στην ουσία αυτό είναι ένα ψέμα. Γιατί χρήμα δεν κόβεις με βάση αυτά που έχεις στο θησαυροφυλάκιό σου τώρα. Όπως το λέει εδώ, κόβεις με βάση την νομισματική πολιτική που ακολουθούν αυτοί στους οποίους υποτάχθηκες. Άρα η έκδοση χρήματος σήμερα είναι πιο εύκολη από κάποτε. Γιατί τώρα η έκδοση χρήματος είναι μια υπογραφή. Κάποτε έπρεπε να ρυθμίσεις τα αποθέματα των πολύτιμων μετάλλων που είχες στο θησαυροφυλάκιό σου. Αυτά να βλέπετε, κύριε Παπαγιαννόπουλε. Να βλέπετε ότι πλέον η Ισλανδία 5 χρόνια μετά την κρίση του μνημονίου έχει ανεργία που με τα βίας έφτασε το 5% τον Οκτώβριο του 2013, σύμφωνα με την Ισλανδική Στατιστική Υπηρεσία, και σε σύγκριση με τα ελληνικά δεδομένα που 5 χρόνια μετά την κρίση
Η ανεργία έχει φτάσει σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελστάτ το 27,4%. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα βασικότερο θέμα που πρέπει να δείτε και εσείς και ο κύριος Δένδιας όταν βγάζετε τις εντολές των ανωτέρων σας με τόσο απροκάλυπτο τρόπο. Στην ουσία, καλύτερα ήταν να δείτε ότι δεν πρέπει να θεωρούμε τις τράπεζες σαν τις ιερές εκκλησίες της μοντέρνας οικονομίας και να μην τις αφήνουμε να χρεοκοπήσουν αν έχουν ενεργήσει με ανεύθυνο τρόπο. Η θεωρία διάσωσης των τραπεζών σημαίνει πως αφήνουμε τους τραπεζίτες να απολαμβάνουν τη διάσωσή τους, ενώ στην ίδια ώρα αφήνουμε τον απλό κόσμο να καταστρέφεται μέσα στη φορολογία και στη λιτότητα. Αυτό εγώ για την Ελλάδα δεν το δέχομαι. Και επειδή εγώ θέλω να κάνω και κάνω τα τελευταία 15 χρόνια στην Ελλάδα την ευεργεσία που κανένας άλλος δεν έχει κάνει, και επειδή αυτή τη στιγμή εγώ επιθυμώ η Ελλάδα να γίνει όπως έγινε η Βουλιαγμένη με τον Κασιδόκοστα, εγώ αυτά εκεί δεν τα δέχομαι. Όπως και δεν δέχομαι κάτι τύποι σαν τον Παπαγιαννόπουλο και τον Δένδια να δημιουργούν πρόβλημα στην καθημερινότητα των Ελλήνων και των ξένων με τις αποφάσεις τους και με τα οργανάκια τους ανθρώπους που στέλνουν έξω, και επειδή οι άνθρωποι δεν έχουν γνώση εκτελούν τις εντολές, είναι εκτελεστικά όργανα. Να σας πω τι να εκτελέσετε, κύριε Παπαγιαννόπουλε. Το Φεβρουάριο του 2000 το Μετοχικό Ταμείο Στρατού προκήρυξε διαγωνισμό για την παραχώρηση ενός ολόκληρου οικοδομικού τετραγώνου στο κέντρο της Αθήνας, το σημερινό Άττικα, στην οδό Σταδίου. Στο τιμόνι του Υπουργείου ήταν τότε ο Άκης ο Τσουχατζόπουλος, ο αρχιτοσύλλογος. Στο διαγωνισμό πήραν, λέει, μέρος 4 κοινοπραξίες. Νικητής όμως αναδείχθηκε η Πικάρ, μια θυγατρική εταιρεία της Τράπεζας Πειραιώς, η οποία έδωσε ως μπόνους στην προσφορά της 300 δις δραχμές. Ωστόσο, στην έκθεσή τους οι ελεγκτές βρήκαν σημεία και τέρατα. Γιατί, με βάση την αρχική σύμβαση, η Πικάρ είχε αναλάβει όλα τα έξοδα της επίβλεψης των έργων αξιοποίησης του ακινήτου. Τις οικονομικές υποχρεώσεις όμως τις ανέλαβε τελικά το Μετοχικό Ταμείο Στρατού, με αποτέλεσμα να χρεωθεί το ελληνικό δημόσιο. Να μια μίζα που ξέφυγε για τον Υπουργό Εθνικής Άμυνας τότε. Δεν ήταν όμως και το μοναδικό μελανό σημείο. Το 2003 το Μετοχικό Ταμείο Στρατού υπέγραψε ένα ιδιωτικό συμφωνητικό με την Πικάρ για την τροποποίηση της αρχικής σύμβασης. Με αυτό η αρχική σύμβαση όχι μόνο τροποποιήθηκε προς όφελος της Πικάρ, αλλά δόθηκε και η δυνατότητα εκμετάλλευσης του ακινήτου στην εταιρεία για 50 χρόνια από 25 που ήταν αρχικά. Ο αρχικός διαγωνισμός δηλαδή για την παραχώρηση έως και 25 χρόνια μετατράπηκε σε ανάθεση 50 χρονών. Και όλα αυτά με μίζες του Τσοχατσόπουλου και με γνωμοδότηση του Νομικού Συμβούλου του κράτους, δηλαδή χωρίς καμία γνωμοδότηση, μιας και η τροποποίηση αυτή, λέει, δεν παράγει ένομα αποτελέσματα, επειδή ακριβώς δεν έχει την έγκριση του Υπουργείου. Έτσι λέει η γνωμοδότηση του Νομικού Συμβουλίου του κράτους, η 504/2008. Δυστυχώς, κύριοι, με αυτά θα έπρεπε να ασχολείστε και όχι με τους κακόμενους τους μετανάστες. Να ασχολείστε με τη Σουηδία, που είναι η μόνη ευρωπαϊκή χώρα που φέρετε έτσι τους μετανάστες της και δεν το αναφέρετε. Δηλαδή, η Σουηδία είναι καλή χώρα και φέρετε καλά στους μετανάστες και εμείς είμαστε κακοί. Όχι, κύριοι. Και εμείς ήμασταν σαν τη Σουηδία κάποτε. Και αυτό αξίζει να το ξέρει ο Έλληνας. Ότι τα επιδόματα και οι επιδοτήσεις δεν παράγουν τίποτα παραπάνω από μια ψευδαίσθηση και μια αποτελμάτωση και αποσάρθρωση των παραγωγικών μας инстίκτων. Στην ουσία, τα επιδόματα και οι επιδοτήσεις και το εύκολο χρήμα, ακόμα και όταν πρόκειται για μετανάστες, είναι μια αιτία για να σε συνηθίσουν στην αποχάβνωση του αράγματος και της μη παραγωγικότητας. Και μετά να μπορέσει ο τραπεζίτης να σε κάνει όπως σε κάνει με τα ναρκωτικά, να σε εθίσει στο εύκολο χρήμα. Επειδή όμως εγώ δεν θεωρώ το κοινό ότι έχει την αντίληψη ενός απλού 10χρονου παιδιού, καλό είναι να ξέρετε ότι η Ελλάδα νοσεί. Και η Ελλάδα νοσεί όχι από τα μνημόνια, όχι από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Ελλάδα νοσεί από το κομματικό και από το πολιτικό της σύστημα. Η Ελλάδα νοσεί από τον ίδιο της τον εαυτό, από τα δικά σου αποθυμένα, από τα δικά σου σύνδρομα ανασταλτικής μετριότητας, ψηφοφόρε. Και όσο δεν αναλαμβάνεις το ατομικό ταξίδι της αυτό υποτίμησή σου, να το κάνεις να ανατιμηθεί, όσο δεν αναλαμβάνεις την αναβάθμιση της υποτίμησής σου με έμπρακτο ατομικό ρόλο, καμία Μάζα, κανένα ΣΥΡΙΖΑ, καμία Χρυσή Αυγή, κανένας Φλόρος Τσίπρας και κανένας Δοσύλλογος Μιχαλολιάκος, Σαμαράς, Βενιζέλος, όλοι αυτοί είναι απλές μαριονέτες, γιατί η ατομική τους βιογραφία
υπάρχει όταν έχουν τη φήμη και την πίστη του προωθημένου. Είναι άτομα της μίζας, είναι άτομα χωρίς προσωπικό όραμα. Το όραμα το προσωπικό δεν το έχουν ούτε οι κομματικές κυβερνήσεις από το 1975 έως σήμερα, ούτε κάτι λαμόγια τσαρλατάνοι καρναβάλια σαν το Σόρα. Και γι' αυτό το πρόσχημα των εθνοτήτων, μαζί με το πρόσχημα το θρησκευτικό, χρειάζεται να παγκοσμιοποιηθεί. Και να δει ο άνθρωπος, ο καθημερινός άνθρωπος, ότι ο πρώτος διεθνιστής, ο πρώτος παγκοσμιοποιητής, ο πρώτος κοσμοκράτορ ήταν ο Μήνος, ο πρόγονός μου. Οπότε φροντίστε, και αυτό απευθύνεται στις κυβερνήσεις, στην κυβέρνηση τη σημερινή, στον Υπουργό Δημόσιας Τάξης και στον Αρχηγό της Αστυνομίας, φροντίστε να κόψετε το παιχνιδάκι της κόντρας μεταξύ αλλοδαπών και Ελλήνων, φροντίστε να κόψετε τις απεικιοκρατικές τεχνικές των δοσύλλογων, γιατί τώρα δεν θα γίνει ό,τι με τους Γερμανούς. Τώρα, κύριοι, επειδή αυτό που προτείνω στα αφεντικά σας και που έχω υπογράψει από το 2009 είναι πολύ πιο κερδοφόρο από τον αφανισμό του ελληνικού λαού που εσείς επιθυμείτε και προτείνετε μέσα από τις πράξεις που έχετε συνηθίσει στις 4 προηγούμενες χρεοκοπίες που κάναν οι παππούδες και οι πατεράδες σας, όχι κύριοι. Αν είναι να συνεχίσετε έτσι, προτιμώ να σας εξωστρακίσω και να έχει περισσότερο κέρδος το αφεντικό σας με την ειρήνη, με την ειρήνη τη δικιά μου, παρά με τον πόλεμό σας. Δυστυχώς κύριοι, είστε εγκλωβισμένοι από παντού, ποινικά, πειθαρχικά, εισαγγελικά. Συν με τον Καρούζο. Οπότε διαλέγετε. Ή φεύγετε αθόρυβα, ή ζητάτε συγγνώμη, ή σας ξεφτιλίζω με τέτοιο τρόπο που η ξεφτύλα που σας έχω κάνει μέχρι τώρα 15 χρόνια θα είναι ένα απλό κουκί μπροστά στο βόσπορο του τέλους σας. Συντονιστείτε, να μην ακούσω τίποτα για πληστηριασμούς και να μην ακούσω τίποτα για μάχες μεταξύ ξένων και Ελλήνων που οργανώνουν τα παρακρατικά ανθρωπάκια εκεί πέρα που έχει ο Παπαγιαννόπουλος και ο Δένδιας, γιατί έχω και εγώ τα δικά μου ανθρωπάκια. Και ξέρετε τι, τα δικά μου ανθρωπάκια πεθαίνουν για την ιδέα, ενώ τα δικά σας ανθρωπάκια σας φροντίζουν μόνο και μόνο για το μισθό. Φροντίστε να συνετιστείτε, σκύφτε το κεφάλι, ζητήστε συγγνώμη και αφήστε, να το πούμε πιο λαϊκά, αφήστε τις μαλακίες σε ένα λαό που είναι ο πιο πλούσιος, ο πιο κύριος, που πληρώνει πάντα τα χρέη του και που έχει πληρώσει 4 χρεοκοπίες για χάρη κάποιων δοσύλλογων μιζαδόρων σαν τους μαυροκορδάτους και τους ζαΐνιδες που θέλαν να κάνουν σαν και εσάς, τα καλά ανθρωπάκια στη μίζα. Αυτά περάσανε. Ο εξωστρακισμός σας έρχεται αν κάνετε μαγκές. Αλλιώς ζητάτε συγγνώμη, σκύβετε το κεφάλι και φεύγετε σιωπηλά νύχτα. Τελείωσε η καριέρα της τακτικής σας. Φροντίστε να το δείτε, γιατί εδώ και 1,5 χρόνο σας έχω βγάλει σε κατάσταση συνταγματικής ακυρότητας και δεν το έχετε καταλάβει. Και με στοιχεία και επίσημα και δημόσια, κυριούλες. Η μία ανάπαυση.